Χάρη στις ίνες που περιέχουν τα συστατικά του, αυτό ο χυμός διευκολύνει την εντερική κινητικότητα και την αποβολή των αποβλήτων, αν και θα πρέπει να πίνετε πολύ νερό επίσης για να υποστηρίξετε τη διαδικασία. Γιατί χρειάζεστε έναν καθαρτικό χυμό? Η φτωχή διατροφή, το υπερβολικό φαγητό και η συνεχής έκθεση σε διάφορες τοξίνες μπορούν να επηρεάσουν τη λειτουργία των εντέρων σας. Παρότι τα όργανα αυτά δουλεύουν μέρα νύχτα για να αφαιρέσουν τα απόβλητα από το σώμα, κάποιες φορές αντιμετωπίζουν δυσκολίες εξαιτίας της υπερβολικής συσσόρευσης αποβλήτων. Ωστόσο, γνωρίζατε ότι με έναν καθαρτικό χυμό μπορείτε να βοηθήσετε το σώμα σας να αποτοξινωθεί? Κατά συνέπεια, ίσως να βιώσετε την άβολη αίσθηση πριξίματος, όπως επίσης και τη φλεγμονή, τα αέρια και άλλα συμπτώματα εξαιτίας της δυσκολιότητας. Ευτυχώς, υπάρχουν ορισμένες 100% φυσικές θεραπείες οι οποίες μπορούν να σας βοηθήσουν να διεγείρετε την κάθαρσή τους. Επιπλέον, σε αντίθεση με τα εμπορικά προϊόντα, δεν επηρεάζουν τη βακτηριακή σας χλωρίδα. Σε αυτό το άρθρο, θα θέλαμε να μοιραστούμε μαζί σας τη συνταγή για έναν χυμό, πλούσιο σε ίνες και αντιοξειδωτικά συμπλέγματα. Αυτά προωθούν την αποτοξίνωση με ασφαλή και αποτελεσματικό τρόπο. Δοκιμάστε τον. Αδειάστε το έντερό σας φυσικά με έναν καθαρτικό χυμό. Ο συνδυασμός των συστατικών σε αυτόν τον καθαρτικό χυμό βοηθά στη βελτίωση της εντερικής κινητικότητας ώστε να ανακουφιστείτε από την αργή πέψη και τη δυσκολιότητα. Χάρη στις θρεπτικές ουσίες που περιέχει, είναι ιδανικός για να καθαρίσετε το αίμα σας και να βελτιώσετε την υγεία του καρδιαγγειακού σας συστήματος και του μεταβολισμού. Οι τροφές που θα χρησιμοποιήσουμε είναι πορτοκάλια, grapefruit, ανανάς, μαϊντανόσποροι, λιναρόσποροι. Μαζί, αυτές οι τροφές βοηθούν στο άδειασμα των εντέρων τα οποία είναι γεμάτα απόβλητα και αποτρέπουν άλλες παθήσεις του πεπτικού συστήματος, οι οποίες απαιτούν μεγαλύτερη προσοχή. Ποια είναι τα ωφέλη από τον καθαρτικό χυμό? Ο χυμός αυτός έχει σχεδιαστεί για να υποστηρίζει την πέψη και να ανακουφίζει από τη δυσκολιότητα. Όμως, έχει και άλλα σημαντικά ωφέλη, τα οποία αξίζει να αναφέρουμε. Περιέχει μεγάλες ποσότητες φυτικών ινών οι οποίες, πέραν της βελτιστοποίησης της εντερικής κινητικότητας, μειώνουν τη χολυστερίνη και ελέγχουν το άγχος. Συνεισφέρει με μεγάλες ποσότητες βιταμινών Α και Σ, θρεπτικές ουσίες που ενδυναμώνουν την υγεία του ανοσοποιητικού και του δέρματος.
Έχει αντιοξυδοτικά συμπλέγματα τα οποία μπλοκάρουν τις αρνητικές επιπτώσεις των ελευθέρων ριζών, ένας παράγοντας που σχετίζεται με την πρόωρη γύρανση και ορισμένες ασθένειες. Έχει διουρητικές ιδιότητες που βοηθούν στη μετακίνηση κατακρατημένων υγρών στους ιστούς του σώματος, διευκολύνοντας τη μείωση της φλεγμονής. Είναι ένα ενεργειακό ρόφημα, χαμηλό σε θερμίδες, το οποίο ωφελεί πολλούς ανθρώπους που θέλουν να χάσουν βάρος. Λειτουργίως, τροφή, για τα υγιεινά βακτήρια τα οποία ζουν στο παχύ έντερο. Χάρη σε αυτό, βελτιώνονται οι άμυνές σας και αποτρέπονται οι μολύνσεις, προάγει την κυκλοφορία του αίματος και, βελτιώνοντας τη μεταφορά του οξυγόνου και των θρεπτικών ουσιών, βοηθά στην ενδυνάμωση της καρδιάς και του εγκεφάλου. Πώς να φτιάξετε αυτόν τον καθαρτικό χυμό? Σας προτείνουμε να φτιάξετε τον καθαρτικό χυμό όταν έρχεστε αντιμέτωποι με οποιοδήποτε σύμπτωμα της δυσκολιότητας. Όμως, μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε ως συμπλήρωμα στη διατροφή σας για να βελτιώσετε την πέψη σας. Συστατικά. Χυμός από ένα πορτοκάλι, χυμός από ένα δεύτερο grapefruit, 2 φέτες ανανά, 3 φύλλα μαϊντανό, 1 κουταλιά της σούπας σπόρους κία, 10 γραμμ, 1 κουταλιά της σούπας σαλεσμένους λιναρόσπορους, 10 γραμμ, 1-2 ποτήρι νερό, 100 ml.